Τραχανάς, ρεβίθια, κομπόστα. Πάμε να δούμε τι έχω στα ντουλάπια μου. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Λοιπόν, συνήθως αγοράζω πολύ κλασικά πράγματα από το σούπερ μάρκετ γιατί μαγειρεύω πολύ κλασικά ελληνικά φαγητά. Μαγειρεύω τα φαγητά που μαγείρευε η μαμά μου ή και η γιαγιά μου. Γι' αυτό μέσα στα ντουλάπια μου θα βρούμε μια γεύση από Ελλάδα. Πριν ξεκινήσω, κάνε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου γιατί ανεβάζω καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε τα ντουλάπια. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Πάμε να ξεκινήσουμε πρώτα από τα ζυμαρικά. Το πρώτο πράγμα που αγοράζω είναι αυτό εδώ, το κοφτό μακαρονάκι. Κοφτό μακαρονάκι. Μου αρέσει πάρα πολύ σκέτο, με κοτόπουλο, αλλά και με χταπόδι. Η αλήθεια είναι ότι τώρα για να κάνω αυτό το βίντεο αγόρασα πολλά ζυμαρικά. Ένα από αυτά είναι και αυτό που το αγόρασα πρώτη φορά και όπως βλέπετε γράφει κοράλι. Κοράλι είναι αυτό. Αλλά μάλλον από το σχήμα του ονόμασαν έτσι και το μακαρόνι. Και ένα άλλο ζυμαρικό που αγόρασα είναι αυτό. Βέβαια γράφει σέλινο. Γράψε μου από κάτω πώς το λέτε αυτό στη χώρα σου. Γιατί για μένα σέλινο είναι αυτό. Αλλά δεν ξέρω γιατί λέγεται έτσι. Νομίζω είναι ριγκατόνι. Έτσι δεν είναι? Γράψτε μου από κάτω. Και ένα τελευταίο είναι αυτό εδώ που είναι, γράφει λαζάνια. Είναι αυτά τα πλατιά μακαρόνια. Και πάμε στο επόμενο. Έχω αυτό εδώ που είναι χιλοπιτάκι. Βλέπεις ότι είναι τετράγωνο μικρό. Αυτό το φτιάχνω με κρέας μοσχαρίσιο αλλά και με κοτόπουλο στο φούρνο. Και αυτό το φαγητό στην Ελλάδα το λέμε γιουβέτσι. Γράψε μου από κάτω αν φτιάχνεις και εσύ γιουβέτσι. Ωραία, μετά έχω αυτό εδώ που είχα χρόνια να φάω. Δεν το έφτιαξα ακόμη, το αγόρασα για να κάνω το βίντεο. Λέγεται κουσκουσάκι ή αλλιώς κουσκούς. Θυμάμαι που το έφτιαχνε η γιαγιά μου, μόνο το έβραζε και μετά έβαζε λίγο λάδι. Τίποτα άλλο. Θα το φτιάξω σύντομα. Και τέλος, από ζυμαρικά έχω κάτι πάρα πολύ παραδοσιακό, ελληνικό. Είναι αυτό εδώ. Δείτε το. Λέγεται τραχανάς. Ο τραχανάς φτιάχνεται από αυγά, γάλα, βούτυρο, αλεύρι και συνήθως το βράζουμε με λίγο βούτυρο, γάλα, ό,τι θέλει ο καθένας και τρίβουμε από πάνω φέτα. Είναι πάρα πολύ νόστιμο και ειδικά για τώρα το φθινόπωρο και το χειμώνα. Ωραία, τελείωσα με τα ζυμαρικά και πάμε στα όσπρια. Το πρώτο πράγμα που έχω είναι αυτό εδώ, που είναι ρεβίθια. Μου αρέσουν τα ρεβίθια με κόκκινη σάλτσα και τα τρώω πάντα σαν σούπα, ποτέ σε σαλάτα. Γράψε μου από κάτω αν σου αρέσουν και σένα. Και εννοείται φασόλια. Φασόλια, γιατί
το εθνικό φαγητό των Ελλήνων είναι η φασολάδα, η κόκκινη φασολάδα. Έχεις δοκιμάσει ποτέ? Γράψε μου. Μετά αγόρασα αυτά εδώ τα φασόλια, που είναι χοντρά φασόλια, μεγάλα, και τα λέμε γίγαντες, γιατί πραγματικά είναι γίγαντες. Δες αυτά πόσο μικρά είναι και δες αυτά πόσο μεγάλα είναι. Οι Έλληνες συνήθως μαγειρεύουμε τους γίγαντες στο φούρνο με κόκκινη σάλτσα, ντομάτα, πολύ νόστιμο. Είμαι σίγουρη ότι έχεις δοκιμάσει κάπου στην Ελλάδα. Είναι πολύ κλασικό φαγητό. Και τέλος από όσπρια, σε αυτό το κουτί, που είναι ένα κουτί από καφέ, έχω φακές. Και επίσης τρώω τις φακές σαν σούπα. Συνήθως μαγειρεύω όσπρια 1 με 2 φορές την εβδομάδα. Και εσύ γράψε μου στα σχόλια. Κάτι που ξέχασα από ζυμαρικά είναι αυτό εδώ. Είναι κρυθαράκι. Το χρησιμοποιούμε αρκετά και νομίζω ότι το κλασικό γιουβέτσι φτιάχνεται με κρυθαράκι. Λοιπόν, και πάμε στα ρύζια. Πρώτα έχω αυτό εδώ το ρύζι. Αυτό. Το λένε ρύζι Καρολίνα και όπως λέει εδώ είναι ιδανικό, δηλαδή είναι κατάλληλο για γεμιστά και ριζότο. Και μετά έχω αυτό εδώ το ρύζι που λέγεται ρύζι γλασέ και όπως λέει εδώ είναι ιδανικό για σούπες. Σήμερα έφτιαξα γιουβαρλόσουπα και χρησιμοποίησα αυτό το ρύζι. Και πριν πάω στα μπαχαρικά να σας δείξω αυτό εδώ. Είναι σπιτική κομπόστα, δεν την αγόρασα, την έφτιαξε μια κυρία και μου την έδωσε. Η κομπόστα φτιάχνεται από βρασμένα φρούτα και νομίζω ότι βάζουν μέσα σιρόπι ή ζάχαρη. Νομίζω ότι είναι ιταλικό γλυκό, δεν ξέρω, γράψτε μου από κάτω. Αυτή η κομπόστα είναι ροδάκινο, αυτά μέσα είναι ροδάκινα, κομμένα, βρασμένα με σιρόπι γλυκό. Εννοείται πως έχουμε λάδι ελληνικό, εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Το βίντεο δεν είναι sponsored, ok. Από καφέδες, αν και δεν πίνω, έχω αυτό εδώ, το Νεσκαφέ για φραπέ και εννοείται έναν ελληνικό καφέ. Επίσης έχουμε μέλι, τρώμε πάντα το πρωί, μέλι με φρικανιές. Και βέβαια έχουμε και φρικανιές, ορίστε αυτές. Και επίσης για πρωινό έχω αυτό εδώ που είναι ταχίνι με μέλι. Γράψε μου στα σχόλια αν σου αρέσει το ταχίνι και αν τρως το πρωί. Και να σας δείξω και 2 ελληνικά ποτά που έχω στο ντουλάπι μου. Αυτό είναι τσίπουρο, επίσης σπιτικό, handmade. Και αυτό είναι κουμκουάτ. Μου το έφερε η αδερφή μου από την Κέρκυρα. Ποιο σας αρέσει περισσότερο? Αυτό είναι τσίπουρο, ούζο, και αυτό είναι λικέρ. Εγώ ψηφίζω κουμκουάτ. Λοιπόν, και πάμε στα μπαχαρικά. Αλάτι. Πιπέρι, μαύρο. Πάπρικα γλυκιά. Εννοείται ρίγανη, βάζω σε όλα τα φαγητά, σχεδόν. Και αυτό είναι θυμάρι, το βάζω μερικές φορές στο κρέας. Και αυτό είναι μπούκοβο.
δεν ξέρω τώρα, δεν μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι πολύ πολύ καυτερό, δεν το χρησιμοποιώ συχνά. Και τέλος, κανέλα. Εδώ έχω ξύλα κανέλας, πήρα μήπως τα βράσω με λίγο νερό και εννοείται έχω και σκόνη κανέλας. Όταν πίνω καφέ, πάντα τη βάζω από πάνω ή βάζω πάνω στο τσάι μου. Δεν ξέρω πόσο περίεργο ακούγεται αυτό. Γράψε μου από κάτω αν χρησιμοποιείς και εσύ κανέλα. Λοιπόν, αυτά ήταν τα πράγματα που έχω στο ντουλάπι μου. Νομίζω ότι πάνω κάτω αυτά τα πράγματα θα βρεις σε όλα τα ελληνικά ντουλάπια. Γράψε μου στα σχόλια ποιο από αυτά που είδες έχεις και εσύ στα δικά σου ντουλάπια. Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, εγγραφή στο κανάλι μας και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια σε όλους. Γεια!